Φίλες και φίλοι μου, καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσω σε μια άλλη εκπομπή του Shadow Attack. Θέλω να σας πω ότι αλλάξαμε τη θεματολογία μας, να το υπενθυμίσω, και πλέον θα αναφέρουμε τα καλλιτεχνικά νέα και όχι τα κοινωνικά, διότι είμαστε σε μια εποχή η οποία αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα, πολέμους, πλημμύρες, αρρώστιες, και εγώ θέλω στην εκπομπή μου να νιώθετε πιο ξεγνιαστιά και ηρεμία. Γι' αυτό το λόγο το κάνω. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την πρώτη μας καλλιτεχνική είδηση για το Survivor. Όπως είδαμε την προηγούμενη φορά, είχαμε την αποχώρηση του Παύλου Παπαδόπουλου. Είχαν χαθεί στις τρεις ασυλίες που είχαν χαθεί. Ο πρώτος υποψήφιος ήταν ο Αλέξης Παπάς, ο δεύτερος ο Παύλος Παπαδόπουλος και ο τρίτος ο Rob Jabe Seymon. Λοιπόν, όπως έχω πει και την προηγούμενη φορά, έχουν αλλάξει οι κανονισμοί και πλέον θα καταργηθεί η ψηφοφορία του κοινού και θα υπάρχουν μόνο τα αγωνίσματα. Όπως έχουμε δει, την πρώτη εβδομάδα είχαμε την αποχώρηση της Αντριάνας Καλιά, μετά την αποχώρηση του Παύλου Παπαδόπουλου, και τώρα συνεχίζουμε κειμενόμαστε στην τρίτη εβδομάδα, η οποία βγήκε υποψήφιος ο Rob Jabe Seymon και δεύτερη η Κρίστη Καθαργία από τους Κόκκινους. Είδαμε χθες ένα καυγά της Κατερίνας Δαλάκα με την Ασημίνα Χατζιανδρέου, η οποία η Ασημίνα από τα λεγόμενα της λέει ότι είπε στην Κατερίνα «έλα πάρ' τη χρύσα» ως μπατσάρισμα, και η Κατερίνα έλεγε ότι αναφερόταν και το στόχο. Αυτό δεν άρεσε στην Κατερίνα Δαλάκα. Υπήρχε μια ένταση. Λοιπόν, μετά την αποχώρηση του Παύλου Παπαδόπουλου, είδαμε τις τέσσερις νέες προσθήκες στο Survivor. Αυτές οι τέσσερις προσθήκες μπορώ να πω ότι ήταν αυτές που ξεκίνησαν τις μεγάλες προστριβές. Γιατί ο φίλος μας ο Λαμάη, που μπήκε πρώτος, έλεγε στην αρχή στον Αλέξη Παπά ότι το συμπαθεί πάρα πολύ, και μετά ξαφνικά άρχισε να του πηγαίνει κόντρα για κάποιο λόγο. Λοιπόν, στην πρώτη ασυλία που χάθηκε, βλέπουμε ότι η Χρύσα τσακώθηκε με τα αγόρια των Μπλε. Γιατί λέει ότι άκουσε τον Rob Jabe Seymon να λέει ότι στην επόμενη ασυλία, άμα χαθεί, η οποία και την κέρδισαν τελικά, θα κανονίσουμε να βγάλουμε κοπέλα για να είναι 50-50 οι πιθανότητες να μείνει υποψήφιος ο Rob, και μετά άμα χαθεί ξανά η τρίτη ασυλία από αυτούς, να βγάλουν γυναίκα. Δηλαδή άμα είναι τρεις γυναίκες, να γλιτώσει ο Rob Jabe Seymon. Λοιπόν, η προσωπική μου άποψη, πιστεύω ότι την τρίτη ασυλία θα την κερδίσουν οι Μπλε πάλι σήμερα. Δεν ξέρω, έχω αυτό το προαίσθημα. Αλλά έχω διαβάσει επίσης ότι η Κατερίνα Δαλάκα θα είναι MVP. Όπως το διάβασα και την προηγούμενη φορά, και τελικά βγήκε ο Περπατάρης και έβγαλε τον Κάνο υποψήφιο προς αποχώρηση. Λοιπόν, προχωράμε στην επόμενη είδηση. Όπως ξέρουμε, η Γη της Αγίας συνεχίζει για τέταρτο κύκλο. Γεγονός που ενθουσιάζει τους τηλεθεατές και το φανατικό κοινό τους. Εμένα με ενθουσιάζει προσωπικά, δηλαδή χαίρομαι πάρα πολύ. Απλά, όπως κάθε ένα τέλος, φέρνει και κάποιο αποχωρισμό. Όπως έχω διαβάσει,
θα είναι διπλή η αποχώρηση στον τρίτο κύκλο. Θα αποχωρήσει η Μελίνα Κόντι, η οποία κάνει τη Δήμητρα. Και θα αποχωρήσει και ο Διονύσης Παπανδρέου που κάνει τον Φίλιππο. Να θυμίσω ότι ο Διονύσης Παπανδρέου που συμμετέχει στη σειρά ενεργά από τον πρώτο κύκλο, τον έχουμε δει ως τον Φίλιππο Στεφανέα, τον γιο της Χάιδος, ο οποίος περίμενε την αδερφή του να παντρευτεί και στην άμαξα ήρθε σκοτωμένη με το άλογο. Και από εκεί ξεκινάει η σειρά. Μετά κατηγορούσαν την οικογένεια των Στεφανέων ότι αυτοί ευθύνονταν για το θάνατο του Φίλιππου, για το θάνατο της αδερφής του, συγγνώμη. Και από εκεί ξεκινάει ένας έρωτας, γιατί ερωτεύεται την κόρη του αυτού που θεωρούσε φωνιά, λόγω μιας παγιάς βεντέτας, που αυτά δεν ισχύουν τη σημερινή μέρα. Η δεύτερη αποχώρηση είναι της Μελίνας Κόντι, άλλης Δημήτρας, γιατράκου, η οποία κάνει την αστυνομικήνα, την μπατσίνα σε πιο λαϊκή διάλεκτο, η οποία μπήκε στο δεύτερο κύκλο ως Ράινα, Στριπτζιτζού, αλλά τελικά ήταν αφίεση λόγω του επαγγελματός της, ότι το επαγγέλμα της ήθελε να ντυθεί η Ρωσίδα για να ξεσκεπάσει ένα... να ξεσκεπάσει ένα έγκλημα που γινόταν, που σκότωναν γυναίκες σε ένα συγκεκριμένο strip club. Λοιπόν, θέλω να προχωρήσω στο Φαμακούστα. Πραγματικά, παιδιά, το έχω δει, έχω συγκλονιστεί πάρα πολύ. Η ιστορία έχει να κάνει με μια οικογένεια η οποία στον πόλεμο του 1974 είχε χάσει το παιδί της. Η γυναίκα... μας δείχνει τη γυναίκα 50 χρόνια πριν και 50 χρόνια μετά. Στο 50 χρόνια πριν που μας δείχνει τη γυναίκα, δείχνει ότι όταν ήχησαν οι σιρήνες του πολέμου, προσπαθούσε να ξεφύγει κρατώντας το μωρό της στην αγκαλιά και είχε πέσει μια βόμβα δίπλα της. Στην αρχή μας δείχνει ότι η γυναίκα είναι νεκρή. Αλλά τελικά ήταν απλά λιπόθυμη. Και το μωρό της που ήταν στην αγκαλιά έκλαιγε. Και έρχεται μια γυναίκα και το αρπάζει και εξαφανίζεται. Λοιπόν, μας πηγαίνει 50 χρόνια μετά και μας δείχνει μια γυναίκα η οποία μετά από 50 χρόνια ακόμη θρυνεί την απώλεια του παιδιού της, γιατί δεν ξέρει τι απέγινε και θεωρεί ότι έχει πάει κάπου στα κατεχόμενα, προς τις μεριές των κατεχομένων. Είναι μια πάρα πολύ ωραία σειρά. Με έχει αγγίξει πάρα πολύ συναισθηματικά. Και ας είμαι 21 χρονών και με την ιστορία του τόπου μας, της Κύπρου, δείχνει όλο τον πόνο, τη θλίψη, την οργή που είχαν περάσει οι ξεριζωμένοι, οι άνθρωποι που έφυγαν από τον τόπο τους άρων-άρων λόγω του τουρκικού ζυγού. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία, η οποία εμπεριέχει μέσα και άλλα κομμάτια, όπως ο γιος της γυναίκας που έχασε το παιδί, ο άλλος, πήγε στο γιατρό, είχε κάνει κάποιες εξετάσεις, Παύλος το λένε νομίζω, Παύλος, είχε κάνει κάποιες εξετάσεις και η γιατρός του λέει ότι ξέρεις, έχεις πάρα πολύ λίγο χρόνο ζωής. Και αυτός ήταν χωρισμένος με τη γυναίκα του και η γυναίκα του δεν μπορούσε να δει το παιδί της. Και πηγαίνει και της λέει, ξέρεις, εγώ θέλω να τα βρούμε λόγω του παιδιού, γιατί αντιμετωπίζω αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, η ιστορία ξεκινάει με το παιδί που 50 χρόνια μετά που είναι στην Αγγλία ως δημοσιογράφος και θέλει να πάει να κάνει ένα ρεπορτάζ για την αμόχωστο, να δείξει τα σπίτια, τα βαγιά, να δείξει όλο το ξεριζωμό και τον πόνο. Και από εκεί ξεκινάει η ιστορία, γιατί βλέπει
μέσα από κάποια σύμπτωση βλέπει, συναντάει τη μάνα του και τον πατέρα του. Αλλά λέει, η μητέρα του λέει ότι ξέρεις, θα δώσω συνέντευξη σε σένα. Αν και είναι πάρα πολύ κλειστή η κυρία Σέγερ, δεν θέλει να μιλάει. Κατά κάποιο λόγο ένιωσε μια ασφάλεια με αυτόν τον άνθρωπο. Τι να πούμε, μίλησε το αίμα. Να ευχηθούμε στο φίλο μας τον Ανδρέα τον Γεωργίου να συνεχίσει. Το κοινωνικό έργο που παράγει. Είναι πάρα πολύ ωραία σειρά του. Και θα δούμε τι έχει να δείξει στην πορεία. Πηγαίνουμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε με Παγιδευμένη. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Άλλη μια εκπομπή Flash Sport είναι εδώ κοντά σας από το NSTV, 3η 28 Νοεμβρίου, δύο μέρες πριν αποχαιρετήσουμε το Νοέμβριο. Παρέα όπως πάντα με τον Γιάννη Γιαννούλα από την εφημερίδα Match Money και το site matchmoney.com.gr. Καλησπέρα Χρήστο, καλησπέρα στους φίλους. Έχουμε πολλά να πούμε σήμερα. Έχουν συμβεί πολλά στο αθλητικό γίγνεσθε. Είχαμε βραβεύσει εχθές από το ΜΖΑΠ, τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών και Ποδοσφαιριστριών. Είχαμε αγωνιστική δραστηριότητα στο πρωτάθλημα της Super League. Έχουμε αγώνες ευρωπαϊκών κυπέλων το τριήμερο. Σημαντικούς αγώνες για τις ελληνικές ομάδες και όχι μόνο. Την Πέμπτη κορυφώνεται το ενδιαφέρον για τις ελληνικές ομάδες. Σήμερα και αύριο Champions League. Να πούμε ότι είχαμε από τη FIBA την ανάθεση του προολυμπιακού τουρνουά τον Ιούλιο, 2 Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση πριν προχωρήσω στο σχολιασμό των παγιδευμένων. Στο Φαμακούστα, η Δέσποινα Μπεμπεδέλη, μια τέλεια ηθοποιός, η οποία μεγάλωσε γενιές και γενιές, υποδίεται τη μισό λεπτό να δω το όνομα γιατί θυμάμαι το όνομα. Χαρίτα Μάντολες, η οποία είναι μια Κύπρια ξεριζωμένη, 82 χρονών, η οποία θέλει να μοιράσει την ιστορία της στον κόσμο. Η Χαρίτα Μάντολες είναι μια γυναίκα η οποία όταν νίχησε ο πόλεμος άρπαξε την κόρη της με τον άντρα της και ο άντρας της το γιο της και έτρεξαν να σωθούν. Όμως μέσα από αυτή την ιστορία και την ιστόρηση του πόνου της, καταλάβαμε πόσα δεινά τράβηξε αυτή η γυναίκα. Δηλαδή πήρε μαζί της, έτρεξαν να σωθούν και τους πήραν όλους σε ένα λιβάδι. Τους είπαν να κάτσουν και να μην κινηθούν και πήραν μόνο τους άντρες και ξεκίνησαν να πυροβολάνε. Πραγματικά, εγώ τη συγκεκριμένη κυρία δεν την ήξερα, τη Χαρίτα Μάντολες, γιατί είναι πραγματικό πρόσωπο, δεν είναι μυθοπλασία. Είναι πάρα πολύ στενάχωρο. Έχει χάσει τον άντρα της στον πόλεμο και τα αδέρφια του άντρα της και έχει κρατήσει στην αγκαλιά της την κόρη της και ένας στρατιώτης της πήρε το αγοράκι της που ήταν πάνω στο νεκρό άψυχο του πατέρα του και της το πέταξε για να το κρατήσει. Όπως έχω ξαναπεί, είναι μια ιστορία πόνου και θλίψης. Αλήθεια, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εύχομαι να συνεχίσει. Ήταν μια μικρή παρένθεση γιατί θέλω να το αναφέρω για τη Χαρίτα Μάντολες.
Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε για παγιδευμένους. Εντάξει, η σειράρα μας, η λατρεία μου προσωπικά εμένα. Αγαπώ πάρα πολύ τους παγιδευμένους. Τελικά, εγώ έχω να θίξω ένα ερώτημα. Ποιος σκοτώσε τον Άκη? Βλέπουμε ότι συναντήθηκαν όλοι σε ένα σπίτι. Σε ένα παγιό άχτιστο σπίτι. Η Χρύσα, η γιαγιά Ειρήνη, η Λίνα, ο Θοδωρής, η Νεφέλη και η Δανάη και ο Νίκος. Μέχρι τώρα, γιατί εγώ το χθεσινό επεισόδιο δεν το έχω δει, δεν ξέρω τι έγινε. Μέχρι τώρα έχουμε δει ότι αποκαλύφθηκε ότι η γιαγιά Ειρήνη είχε χτυπήσει από πάνω τον Άκη με το φτιάρι. Αν και τα τουρκικά μέσα, επειδή η σειρά είναι τουρκική όπως έχω ξαναπεί, αναφέρουν ότι η Λίνα το έχει κάνει, συγγνώμη για όποιον το βλέπει και το στεναχωρήσω, μη με δίνετε, η Λίνα το έχει κάνει. Όμως το έχουν κάνει τόσο μπερδεμένο που δεν κατάλαβα ακόμη τι μπορεί να έγινε. Εγώ έχω μείνει εκεί που μπήκε η Άννα μέσα, είδε τον Νίκο χτυπημένο, πυροβολημένο, από πάνω του η γιαγιά Ειρήνη, η Λίνα, η Χρύσα και η άλλη που είναι νοσοκόμα και κάνει τη μητέρα του Μιχαήλ, αλλά τελικά δεν είναι μάνα του, είναι νοσοκόμα, και αυτό άλλη απορία, αλλά ένα τα ερωτήματα για να μπορούμε να τα ξεκαθαρίζουμε. Ρωτάει η Άννα το τι συμβαίνει εδώ, θέλω να μου πείτε τώρα. Δεν απαντάει κανείς. Ωραία, δεν απαντάτε, λέει η Άννα. Τώρα παίρνω τον Δημήτρη να τα πω όλα και τον Ανδρέα. Και λέει και την παρακαλέει η Χρύσα. Σε παρακαλώ, μην πεις τίποτα, σε παρακαλώ, κλείσ' το τηλέφωνο. Η γιαγιά Ειρήνη το ίδιο, τίποτα. Μέχρι που πετάγεται ο Νίκος και λέει «Οπ, ο άλλος το έκανε, ο εραστής της Χρύσας, που δεν ξέρω αν είναι εραστής ακόμα, ο Περικλής». Εγώ έχω χάσει το πιο σημαντικό σημείο, γιατί το επεισόδιο δεν το έχω δει ακόμη. Μου πήγε η Άννα για να μιλήσει με τον Περικλή, τι του είπε και πώς κατάφερε να τον προσεγγίσει. Θυμάμαι ότι έστειλε το Σωτήρι, το βοηθό της, να πάει να βρει στοιχεία για το συγκεκριμένο κυρίο. Εδώ σε ένα άλλο spoiler, διαβάζω ότι ο Σπύρος διώχνει το Γεράσιμο από το σπίτι. Μάλιστα. Κοίταξε, ο ρόλος του Γεράσιμου είναι πάρα πολύ αφιλεγόμενος, γιατί προσπαθεί να βοηθήσει την οικογένειά του, αλλά δεν ξέρει ότι άμα πάει να βοηθήσει την οικογένειά του πληγώνει κάποιο άλλο μέλος της οικογένειας, γιατί για να βοηθήσει ένα μέλος της οικογένειάς του πρέπει να πει ψέματα σε ένα άλλο, όπως έγινε και πέρσι με τον Θοδωρή. Είπαν ψέματα στον Δημήτρη και προσπαθούσαν να κρύψουν το έγκλημα που σκότωσαν τον πατέρα της Άννας, που τελικά δεν το έκανε ο Θοδωρής. Εγώ πιστεύω ότι θα το διώξει το Γεράσιμο από το σπίτι, γιατί θα μάθει ότι εμπλάκει πάλι σε μια νέα ιστορία, τη δολοφονία του Άκη, αλλά δεν ξέρω τι έκανε ακριβώς. Αν τον πυροβόλησε η Λίνα τον Άκη, ο Γεράσιμος τι μπορεί να έκανε? Ναι, ήταν ο ηθικός αυτουργός, γιατί αυτός έλεγε, αυτός έβαλε τον αυτόπτη μάρτυρα να πει ότι ξέρεις, εγώ ήμουν εκεί, εγώ σκότωσα τον Άκη, ενώ τελικά δεν το έκανε ο συγκεκριμένος άνθρωπος, απλά ξέρω τον δωροδόκησε, τον απειλήσε με την οικογένειά του. Θα το δούμε. Θα το δούμε στη συνέχεια. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι θα το διώξει από το σπίτι. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε spoiler Γη της Αγιάς. Ο Ισίδωρος καλεί την Αθηνά και τον Τζον για φαγητό και όλοι αντιλαμβάνονται πως κάτι συμβαίνει ανάμεσά τους, καθώς τα βλέμματά τους είναι έντονα. Θέλω να κάνω μια παρένθεση εδώ. Φοβάμαι μήπως... Δεν ξέρω, νιώθω ότι υπάρχει μια σπίθα ανάμεσα στην Αθηνά και στον Ισίδωρο Βρετάκο. Γελάτε, αλλά μπορεί και να γελάτε άμα ακούτε αυτό το πράγμα. Απλά δεν ξέρω, νιώθω ότι κάπως η Αθηνά ζηλεύει την αμαλία
που είναι η γυναίκα του Ισίδωρου, ξέρω, τη ζηλεύει. Και νιώθω ότι νιώθει πιο οικία με τον Ισίδωρο, δηλαδή έχουν αφήσει πίσω όλες τις διαφωνίες του παρελθόντος. Θα δούμε. Η Αριάδνη κάνει μια τελευταία προσπάθεια να πλησιάσει τον Χρήστο, αλλά αυτός της το ξεκόβει. Εντάξει, έχω ξαναπεί και την προηγούμενη φορά ότι ο Χρήστος εμένα με νευριάζει πάρα πάρα πολύ. Γιατί έχεις την Αφροδίτη που και η Αριάδνη είναι πάρα πολύ ωραία γυναίκα, να λέμε και αυτά. Έχεις την Αφροδίτη που είναι έξω καρδιά, να γελάσει, να είναι γιατρός, να βοηθήσει όλο τον κόσμο. Βοηθάει μια γιαγιούλα η οποία είναι ανήμπορη, της κρατάει το χέρι. Και αυτός ξενοκοιμάται με την Αριάδνη συνέχεια. Συνέχεια ξενοκοιμάται με την Αριάδνη. Δεν ξέρω πώς θα καταλήξει όλο αυτό. Ο ρόλος της Αριάδνης εμένα με στεναχωρεί πάρα πολύ. Δηλαδή, από τη μια είναι η Βασιλική που δεν της μιλάει και από την άλλη είναι η Αριάδνη που δεν μιλάει στη μάνα της. Η Βασιλική δεν της μιλάει γιατί είναι αδερφές. Απλά τώρα το έχει μάθει και ξύνησε γιατί λέει δεν μπορώ να αποκτήσω συναισθήματα για μια γυναίκα η οποία δεν ξέρω γιατί απλά είναι... γιατί απλά είναι αίμα μου. Και γι' αυτό τον λόγο τσακώθηκε με τον Φίλιππο και χώρισανε. Έχω διαβάσει ότι ο Φίλιππος μακάρι να μην πεθάνει γιατί σε όλο το σύριαλ τους έχουν πεθάνει όλους. Τους έχουν πεθάνει όλους. Ότι θα πεθάνει, θα εμφανιστεί στη ζωή του ένα μυστήριο πρόσωπο, ένας Κωνσταντίνος, δεν είναι ο Κωνσταντίνος της Ισμήνης. Και κάποιος θα πάει να πυροβολήσει τον Κωνσταντίνο, αυτοί οι δύο ήταν φίλοι από παγιά και θα μπει μπροστά και θα φάει μια σφαίρα στο στήθος και μια στην κοιλιά και θα πεθάνει. Εύχομαι να μην έχει τέτοιο τέλος γιατί θέλω. Εντάξει, θα βγει από τη σειρά. Απλά το ιδανικό τέλος για μένα θα ήταν να μείνει ζωντανός, να βγει ότι φεύγει για ταξίδι, για δουλειές ένα χρόνο, δύο χρόνια, να είναι καλά με τη Βασιλική. Θα πηγαίνει η Βασιλική να το βλέπει κάποιες φορές. Βάνα Δημητρίου, άκουγε. Και αυτά, να ολοκληρωθεί μια χαρά ο κύκλος του Φίλιππου. Όπως και της Δήμητρας, δηλαδή. Είναι κρίμα τώρα, έχουν περάσει τόσα εμπόδια για να πάμε στο τέλος να πούμε ότι πέθανε ο Φίλιππος. Αυτό είναι το τέλος. Και να τα φτιάξει η Βασιλική με τον Μυτιάδη. Δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Επίσης πιστεύω ότι η πίτα της αρετής έχει ξεκινήσει να πιάνει χώρο και τα μάγια. Γιατί ο Τάσος ο Φούρναρης μιλάει με ένα έμπιστο φίλο του και του αποκαλύπτει τον πραγματικό λόγο που είναι μαζί με την αρετή. Για να δούμε τι κρύβει ο Τάσος ο Φούρναρης, γιατί έχουμε μάθει ότι τελικά ο Φούρναρης ο Τάσος δεν χώρισε, το χώρισε η γυναίκα του, δεν το χώρισε ο Τάσος τη γυναίκα του. Γιατί τον βρήκε με το γιο του Μανάβη. Να τα λέμε και αυτά. Για να δούμε τι κρυφός είναι αυτός. Η Ανωτέρα καλεί τη Δήμητρα για εκείνη. Ανησυχεί πως θα την επιπλήξουν για τη σχέση της με τον Κουράκο. Την ίδια ανησυχία μοιράζεται και ο αστυνόμος. Εντάξει, έχουν ένα μαύρο σύννεφο πάνω από το κεφάλι τους. Ο Κουράκος με τη Δήμητρα, τον Βαλιάκο, ο οποίος ξεκίνησε πάρα πολύ καλά, για να πω με την αλήθεια, τις δύο πρώτες σεζόν. Και μετά, ξέρω πώς κατέληξε να είναι το τσιράκι του Δημοσθένη και ο κακός της υπόθεσης. Αλλά ο Δημοσθένης θα το ψήσει στο ταψί η Ξένια και απ' την άλλη η Ασπασία. Θα το ψήσουν και οι δύο στο ταψί, να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Επίσης θα τα βρουν η Ασπασία με το Δημοσθένη. Αλλά δεν. Δηλαδή θα έρθει μια φάση που θα μαθευτεί η αλήθεια ότι ξέρεις, εγώ έμπλεξα το γιο μας Ασπασία στις βρωμοδουλειές μου με τα ναρκωτικά και τώρα ήρθαν και τώρα ξέρεις την αλήθεια που τον σκότωσαν το γιο μας μπροστά στα μάτια μου κιόλας και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Ο Στάθης αποκαλύπτει στην Βασιλική ότι η Ιουλία περιμένει το παιδί τους και ο Αποστόλης μιλάει στον Λικούργο
για το ότι είδε ένα παράνομο ζευγαράκι, γιατί αυτό το παράνομο ζευγαράκι ήταν ο ανεψυχιός του Χρήστος, ο οποίος είναι παντρεμένος με τη γιατρίνα, με την Αριάδνη. Έχουμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα τώρα. Όσο για το αν μάθει η Βασιλική ότι ο Στάθης περιμένει τέταρτο παιδί με την Ιουλία, δεύτερο παιδί βασικά με την Ιουλία, θα έρθουν ίσα ίσα με την Αρετή. Η Αρετή θα τρελαθεί πάρα πολύ. Επίσης να αναφέρω ότι η Αρετή ολοκληρώνει τον κύκλο της φέτος, η Δώρα Χρυσικού, λόγω των πολλών που έχει. Και spoilers λένε ότι θα τρελαθεί. Μόλις μάθει ότι η Ιουλία είναι έγκυος, εκεί είναι που θα τρελαθεί πάρα πολύ και θα ανάψουν τα αίματα. Επίσης, βλέπουμε ότι ο Τζον με την Αθηνά έρχονται πιο κοντά. Διάβασα ότι ο Τζον θα μείνει τελικά και στον τέταρτο κύκλο, δεν ξέρω αν είναι παραπληροφόρηση. Απλά αυτό δεν θα αρέσει καθόλου στη Φυγιό, την κόρη της Αθηνάς, δεν θα της αρέσει καθόλου και θα τους κάνει τη ζωή δύσκολη. Και είναι και λογικό το κοριτσάκι, γιατί δεν έζησε παιδικά χρόνια, έζησε την απώλεια της μητέρας της, είχε δίπλα της ένα πατέρα ο οποίος τη βασάνιζε, τη χτύπαγε. Πρέπει να κάνει και αυτός λίγο, να κάνει και αυτός λίγο κράτη. Ο Δημοσθένης πιάνει στα πράσα Παρασκευά Ειρήνη. Έχω να πω ότι αυτό με έχει μπερδέψει λίγο, γιατί ο Παρασκευάς χώρισε με την Ειρήνη. Η Ειρήνη κάνει ότι τα βρήκε με τον Παρασκευά, ενώ δεν τα βρήκε πραγματικά με τον Παρασκευά. Φαντάζομαι ότι σκέφτεται να του δώσει μια δεύτερη ευκαιρία. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Εγώ λέω ότι θα του δώσει. Απλά βλέπω ότι καταλαβαίνει και η ίδια ότι το πράγμα δεν θα πάει άλλο μπροστά. Και θα ξεκινήσει να συνάπτει σχέσεις με το Στράτο, ο οποίος την κυνηγάει και την είχε δει που έκλεψε κιόλας στο εστιατόριο, που είχε κλέψει τέλος πάντων. Και για χάρη της δεν ομολόγησε. Δεύτερο σφάλμα που κάνει ο Βαγιάκος, γιατί το πρώτο ήταν που είπε στο Στράτο για τη σχέση του η Δήμητρας με τον Γιώργη. Και υποσχέθηκε ότι δεν θα πει που είδε το Γιώργη με τη Δήμητρα να φυγιούνται. Θέλω να σχολιάσω επίσης τη φιλία του Γιώργη με τον Ορέστη. Εσείς τι πιστεύετε ότι μπορεί να έγινε? Εγώ θεωρώ ότι ο Ορέστης είχε πει προπολού στον Κουράκο για την έλεξη που νιώθει για τη Δήμητρα. Και η ίδια γυρνάει και λέει στον Κουράκο για τον Ορέστη, ότι ξέρεις, νιώθω κάποια συναισθήματα, αλλά δεν είμαι σίγουρη. Μετά όταν έμαθε για το φιλί που έδωσαν, για το φιλί που έδωσε, ενώ όταν έμαθε ο Γιώργος για το φιλί που έδωσε η Δήμητρα με τον Ορέστη, αυτό ήταν η χαριστική βολή. Εντάξει παιδιά, πάρα πολύ στενάχωρο, είναι φίλοι, εγώ τους λυπάμαι, γιατί εντάξει, να τσακώνεσαι, έχουν τσακωθεί για τα ερωτικά. Θα δείξει στην πορεία τι θα σκεφτεί η φίλη μας η Βάνα. Πηγαίνουμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε.
συνεχίζουμε. Ο Ισίδωρος απαγορεύει τα πάντα στην Αμαλία. Σκληρός μας βγήκε ο Ισίδωρος Βρετάκος, αλλά και αυτή ήθελε να έχει τον πρώτο λόγο και τον τελευταίο. Και ποιον πήγε να καπελώσει? Τον Ισίδωρο Βρετάκο. Πάμε να θυμίσουμε λίγο τι έκανε αυτή. Απάνταγε τα mail του ως Ισίδωρος Βρετάκος. Είχε κλείσει μια σημαντική συμφωνία με κάποιον Ροζάκη και αυτό δεν άρεσε καθόλου στον Ισίδωρο. Και λογικό, γιατί στέλνεις mail με το όνομά μου. Αυτό είναι πλάστο προσωπία. Έφερνε λιμουζίνες για να πάρουν τον Ισίδωρο από το σπίτι του στο γραφείο του. Έφερνε να τρώνε με... με σερβίτσια τα φαγητά και τα ποτά. Δεν είναι πράγματα αυτά τώρα. Εντάξει, ναι, τον έχει σώσει από τη σφαίρα που είχε φάει. Μπήκε μπροστά η Αμαλία, αλλά εντάξει. Μην το παρακάνουμε κιόλας. Ο Λυκούργος επιτίθεται στο Χρήστο. Ο φίλος μας ο Λυκούργος το είχε πει ξεκάθαρα. Γιατί το είχε υποψιαστεί από την αρχή. Αδιανοηθείς να πατήσεις την Αφροδίτη με την Αριάδνη, γιατί βλέπω τα βλέμματά σας. Θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Και έτσι έγινε. Νομίζω, δεν ξέρω, δεν το έχω αναφέρει γιατί δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω ότι στον επόμενο κύκλο δεν θα συνεχίσει ούτε αυτή που κάνει την Ακμίνη, ούτε αυτή που κάνει την Αντωνία, ούτε ο Γιώργος Αγγελόπουλος που κάνει τον Τάνο. Δεν είμαι και σίγουρος όμως. Αξιόπιστα spoilers, δεν τα λες. Επίσης, αυτό που θα αλλάξει στον τέταρτο κύκλο είναι ότι θα εγκατασταθεί ένα μόνιμο συνεργείο στην Αθήνα για να μπορεί να βοηθάει τους ηθοποιούς που δεν είναι από Κύπρο αλλά από Ελλάδα. Τον Τάσο Ιορδανίδη, τον Νίκο Γαλανό, τον Πασχάλη Τσαρούχα, την Αντιγόνη Κουλουκάκου. Εντάξει, εγώ στεναχωρία που θα φύγει ο Φίλιππος και η Δημήτρα, αλλά τι να κάνουμε, κάτι πρέπει να κλείσει ένας κύκλος για να ξεκινήσει ένας άλλος. Λοιπόν, θέλω να κάνω ένα μικρό αφιέρωμα για το Fame Story, γιατί το έχω αναφέρει και την προηγούμενη φορά, απλά νομίζω ότι κάπου είχαμε χαθεί. Είδαμε στην εξάδα του Fame Story το Γιάννη, το Σωτήρη, το Φιδία, την Άννα, την Αριστεία και τον Τίτο. Είδαμε ότι πήγαν τελική τριάδα για να αποχωρήσουν από τον ημιτελικό η Άννα, ο Γιάννης και ο Σωτήρης. Και τελικά η Άννα τους είχε διώξει. Θα ξαναναφέρω αυτά για να κάνουμε ένα ωραίο κλείσιμο για το συγκεκριμένο reality, θα ήθελα να υπάρχει για του χρόνου. Εντάξει, εγώ να πω την αλήθεια, το Σωτήρι τον περίμενα ότι θα αποχωρήσει, γιατί δεν ξεκίνησε καλά στο live. Δηλαδή κάπου το είχε χάσει. Ο Γιάννης τώρα, εντάξει, θα μπορούσε να είχε πάει και καλύτερα. Η Άννα όμως είχε δώσει τον καλύτερο της αυτό. Και από τις γυναίκες που είχαν μείνει, δηλαδή η Άννα και η Αριστεία, ήταν οι μόνες κοπέλες που είχαν την πιο μεγάλη εξέλιξη και πρόοδο στο παιχνίδι. Το θεωρώ δίκαιο. Εντάξει, αλλά όπως έχω ξαναπεί, ο κόσμος ψήφιζε, οι κριτές έδιωχναν. Λοιπόν, είδαμε τετράδα Αριστεία, Τίτο, Φιδία, Άννα. Έτσι όπως, χωρίς να θέλουμε να πούμε για το παιδί, έτσι όπως τραγούδισε ο Φιδίας, εντάξει, το κατάλαβα ότι κάπου το έχασε και στο performance του. Δεν πάβει να είναι και σπουδαίος καλλιτέχνης και θα έχει ακόμη να εξελιχθεί. Εντάξει, θεωρώ ότι με το Φουέκο δεν τα πήγε και πάρα πολύ καλά, αλλά η Φουρέιρα του είπε το συγκλονιστικό. Να ξέρεις ότι και εγώ δεύτερη βγήκα στη Eurovision. Και κράτα το όπως θες, του λέει. Συνεχίζουμε τώρα με
Την τρίτη θέση νομίζω την πήρε ο Τίτος. Δηλαδή δεν καταλάβατε λίγα ποιος πήρε τη δεύτερη και ποιος την τρίτη. Ο Τίτο πήρε την τρίτη θέση ουσιαστικά, να το πούμε με τέτοιο τρόπο. Που τραγούδισε το έκτο το Άγγελο. Εντάξει. Ρε παιδιά, είναι λογικό ότι αυτός ήταν μέσα από το Σεπτέμβριο στο παιχνίδι. Το τραγούδι αυτό βγήκε πιο μετά. Ήταν λογικό ότι δεν ήξερε το τραγούδι για να το μάθει σε μια εβδομάδα. Δηλαδή, αν μπορώ να του καταλογίσω ότι κάπου του τύχησε και κάπου χάθηκε, ήταν αυτό. Γιατί δεν μπορείς να μάθεις ένα τραγούδι που δεν το ξέρεις σε μια εβδομάδα. Άλλο τώρα που τους δίνουν τραγούδια να τα μάθουν, να τα τραγουδήσουν. Από γενιές και γενιές. Η Αριστεία τραγούδισε το «Μπάσταρ δε πονάνε οι λέξεις». Και η Άννα το «Σ' αναζητώ στη Θεσσαλονίκη». Εντάξει. Εγώ έβλεπα ότι κάπου θα κριθεί ανάμεσα σε Άννα και Αριστεία. Δηλαδή, εντάξει, ήταν πάρα πολύ καλές και οι δύο. Ήταν δίκαιο το αποτέλεσμα. Την επόμενη φορά θα έχουμε κοντά μας καλεσμένο. Και θέλω να αναφέρω ότι σε 10 λεπτά ξεκινάει το Survivor. Θέλω να το πω αυτό το πράγμα. Να δούμε ποιος θα πάρει, ποια ομάδα θα κερδίσει την ασυλία. Άμα βγει η Κατερίνα Δαλάκα, το σκέφτομαι, κάνω συλλογισμό στο μυαλό μου. Άμα βγει η Κατερίνα Δαλάκα MVP και βγάλει μια γυναίκα, αυτόματα από την ομάδα, τώρα δεν ξέρω αν θέλει να ψηφίσει από την ομάδα της υποψήφια προς αποχώρηση, δεν το θεωρώ ότι θα γίνει. Άμα θέλει να βγάλει υποψήφια προς αποχώρηση μια γυναίκα από άλλη ομάδα, πες από την ομάδα των μαχητών, θα πρέπει η τιμένη ομάδα να ψηφίσει άλλη μια γυναίκα. Γιατί ο Rob James Simon δεν ακυρώνεται η ψήφος του. Γιατί πρέπει να μονομαχούν μόνο γυναίκες. Επίσης έχω ακούσει ότι το διαβάζω πάρα πολύ ότι θέλουν να επαναφέρουν την ψηφοφορία του κοινού. Αλλά εντάξει, άμα επαναφέρουν την ψηφοφορία του κοινού, έχουν πολύ να φύγουν. Που έχουν πολύ έβαρση. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι μαγείτες φέτος, μου αρέσουν πάρα πολύ γιατί τα λένε έξω από τα δόντια, προσπαθούν να μην κάνουν reality. Εντάξει, λογικό ότι θα υπάρξουν κόντρες, γιατί άμα έρχεσαι και με ψηφίζεις και με ψηφίζεις ή με γράφεις το όνομά μου στην κάλπη, λογικό ότι δεν θα μου αρέσει. Και κάτι και η πείνα και η κούραση είναι πάρα πολύ. Να δούμε τι θα γίνει. Εγώ θέλω να κερδίσουν οι μαχητές πάλι, να βγάλουν υποψήφιο από τους κόκκινους την Ασημίνα. Και MVP να είναι από τους μπλε. Όπως έχω ξαναπεί, την επόμενη εβδομάδα θα έχω καλεσμένο να μιλήσουμε για κάποιο συγκεκριμένο θέμα. Δεν ξέρω ακόμη ποιος θα είναι ο καλεσμένος. Θα το δω στην πορεία, λόγω των πολλών υποχρεώσεων μου και της εξεταστικής. Και από μένα ένα μεγάλο καληνύχτα, μια καλή εβδομάδα να έχετε και θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα, την ίδια ώρα, στο Sat Attack.